Έφυγες τώρα. Όχι τα ακουστικά μου. Κάτω. Θεοδόρου. No memory space, ρε μαλάκα, δεν γράφω. Εσύ τι ονομαστική σου ερωτή. Μπράβο. Έλε χρόνου. Δώσε ποιότητα. Πάμε σε after τώρα. Τι after, μα λέγαμε και τα after. Όσο που το Πάμε καμό. Για πάμε να φύγουμε. Παιδιά πάμε, θα κάνει το